Ευτυχώς είμαστε με εισιτήριο των καλών, το σημαντίζαμε. Γεια Ω, καλώς τα παιδιά τα δικά μας. Αρέσει και πολλά η γραβάτα σου ρε φίλε μου. Plant B. Plant B. Δηλαδή, Να σας εξηγήσει η διευθύντρια μας. εσείς τι είσαστε? Εγώ είμαι για τα δίκτυα. Μόνο για τα δίκτυα. Δηλαδή, στείνεις δίκτυα, δηλαδή απαγορεύεται. Γιατί απαγορεύεται? Απαγορεύεται ρε φίλε μου, είναι παράνομο, κυνήγι. Θα σου πει την Κάνεις ιστορία. αμπελοπούλια, να μου κάνουν. Όχι, όχι, έκαμα Αδίκτυα έτσι. εννοείς τα... Κοινωνικά μαζί. social. Πέμαστε. CEO εδώ. Γεια σας. Από πού είσαστε? Είμαστε από το Λυκείο Αρχάγγελο Απόστολος Μάρκος. Αχα, και εγώ πάω εκκλησία απέναντι. Και? Φτιάχνουμε το ανθοδοχείο από γυαλινές μπουκάλες που ποτίζεται αυτόματα. Τι εννοείς ποτίζεται αυτόματα? Με το σπάγκο που έχουμε τοποθετήσει στο κάτω μέρος, ποτίζεται αυτόματα, παίρνει το νερό από το κάτω μέρος του μπουκαλιού. Και αν όσο θέλει εννοείς. Ναι. Εξαιρετική ιδέα. Και ποιο ήταν η ιδέα? Σωτήρης, σκιά στο όνομα μου. Σε ρωτήσα ρε φίλε μου το όνομα σου. Θέλεις πάντα στη κάμερα, με το ξανά. Σωτήρης Κιαγιά, στο όνομα μου. Εντάξει φίλε μου. Λοιπόν, Σωτήρη μου, ποιο ήταν η ιδέα? Η ιδέα ήταν όλων μας. Μια φορά που βρεθήκαμε σε έναν μπαράκι. Και βασικά, Σε ένα μπαράκι. είμαστε προχωρημένοι εμείς. Είστε όλη η ομάδα εδώ? Όχι. Είμαστε 12 άτομα. Έχει ακόμα κάποιον να με πουλήσει? Ποιος λείπει? Έλα. Ποιος είναι? Έλα. Έναν μπάρμαν, έλα. Φίλε, έλα από εδώ, με δίπλα, μωρά, καλώς του. Μόνος σου που χτενίζεσαι? Όχι, χτενίζω. Επειδή φαίνεται, γι' αυτό μου ζητάει. Και πέμε να δούμε, εσύ είσαι ο? Μουσά Μωρίς. Ποιος? Μουσά Μωρίς. Μούσα Μωρίς. Μούσα μου, ποιος, τι έκαμες εσύ στην ομάδα? Είμαι στην παραγωγή, εγώ. Κόφηκες τις μπουκάλες. Προσπαθούμε. Πόσο εύκολο είναι το πράγμα? Είναι εύκολο. Καθόλου, είναι. Εγώ. Και θέλει ώρα, χρόνο, να πούμε, να το κάνεις. Έχει πολύ χρόνο. Όμως έχετε και το χρόνο και τη διάθεση. Έχω. CEO, πρέπει μας να δούμε πώς θα προωθήσετε το προϊόν. Βασικά, εμείς έχουμε φτιάξει ιστοσελίδες σχεδόν σε όλους τους τόπους που μπορούμε να παρουσιαστούμε. Έχουμε Twitter, έχουμε Instagram, έχουμε Facebook, έχουμε ένα online shop. www.planb.eu Μπορείτε να μπείτε για να παραγγείλετε το προϊόν που προτιμάτε. Που τον παροχέαν της ήταν όμως, που ξέρουμε ότι είναι αξιόπιστος, ότι είναι γλίωρος κτλ. Ναι, συμφωνώ. Για να μέσα σου θέλει να κάνεις ένα download, ας πούμε, να κάνεις 10 ώρες. Συμφωνείς? Ναι, συμφωνώ. Θέλετε κάποιον άλλον να ευχαριστήσετε, εκτός που εμένα που είμαι δαμέ? Εκτός που σας θέλουμε να Κάποιον άλλον που, ναι, ποιο? τον κύριο Ζαντίν, τον καθηγητή μας. Επαναλαμβάνω, κάποιον άλλον θα θέλετε να ευχαριστήσετε? Πώς πούμε? Εκτός από τον κύριο Ζαντίν και εσάς, θέλουμε να ευχαριστήσουμε τη ΣΥΤΑ. Μπράβο, στο CEO. Σχολείο χρησιμοποιούμε τη ΣΥΤΑ. Πάντα αξιόπιστα. Έτσι, ναι ρε φίλε, μπράβο, πέντε κι άλλα. Επειδή δουλεύει ο παπάς σου, και η θεία σου, τέλεια, ούλα το συγκερολόι. Τώρα τελευταία έχουμε λίγο πρόβλημα με ΣΥΤΑ σχετικά με όσο... Κόψετε το. Cut. Καλή επιτυχία. Cut. Γεια σας. Μην αγχώνεστε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Γεια σας.